Πάμε. Γεια σας, είμαι ο Τάσος. Γνωστό με ξέρετε όλοι γιατί είμαι και διάσημος. Έχει παίξει και στο βίντεο κλιπ της ο Τζουγανέλη. Εντάξει, μην τα λέτε, εγώ με τώρα που κινήσω. Βιντεάκι για τη δικιά μου city. Λίγο πολύ τα ξέρετε γιατί εκδηλώνομαι συνέχεια. Σύστημα μπροστά από τη σέντρα όλοι, αλλά με κανονικές θέσεις. Επίθεση full με ξαφνική άμυνα όταν χρειαστεί, γιατί δικιά μου city δεν χρειάζεται άμυνα. Λοιπόν, τέρμα. Θα πω given. Δεν τον έχει κάποιον άλλον. Ο Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος. Συνήθως με αντιγράφουν κάποιοι. Θα πω Κάσπαρ Σμάιχελ. Απλά. Λοιπόν, δεξί back. Τώρα θα πω ένα ταλαντούχο παιδί. Είναι Ιταλός βέβαια. Σπάνιο για Ιταλία τώρα άμυνα. Super Mario Balotelli. Γρήγορος, κόφτης. Έχει τα πάντα. Λοιπόν, για center back και στις δύο θέσεις θα βάλω ένα ψηλό αγόρι με δυνατό. Το έχει δείξει κιόλας με και χωρίς μπλούτσα. Μεγάλα προσόντα. Super Mario Balotelli. Νομίζω είναι ο κατάλληλος για αυτές τις θέσεις. Αριστερό half back. Νομίζω ότι η ταχύτητα, το κόψιμο και μπορεί να προωθείτε και όλα σαν half. Ποιος άλλος, Super Mario Balotelli. Τώρα αμυντικά half δεν χρειαζόμαστε. Θα πάμε σε δύο θέσεις στο κέντρο που θα είναι στην δεκάρι. Super Mario Balotelli. Κάθε την πάσα, σέντρα, κάθε την παλιά, το πάμε. Shoot, goal, foul, όλα. Super Mario Balotelli. Δεξί half, αριστερό half. Νομίζω έχει και τα δύο πόδια. Νομίζω είναι ο υπερπαίχτης Super Mario Balotelli και στην επίθεση δεν χρειάζεται να κάνουμε συστάσεις. Ένας μόνο. Ο επιθετικός της καρδιάς Super Mario Balotelli. Πάγκο θα βάλεις κανένα? Πάγκο τώρα έχω πάρα πολύ στο μυαλό μου. Θα βάλω σίγουρα το Troll Νέρι Καστίγιο. Τον αγαπώ. Τι εννοείς? Τον αγαπώ γιατί έφυγε από τον Ολυμπιακό και καταστράφηκε ομάδα. Πήγε πάρα πολύ καλά μετά τον Ολυμπιακό. Σίγουρα θα βάλω και τον Αμπτούν, γιατί μετά τον Ολυμπιακό κάνει μια αξιοθαύμαστη πορεία. Μπράβο στο παιδί. Θα βάλουμε τον Γιώργο τον Σαμαρά γιατί τα έχει με τη Φουρέιρα και την αγαπώ. Μην της το πείτε. Να βάλω κι άλλους, θα βάλω τον Νικοδόμο, το φίλο μου, Ζαμπαλέτα. Μου είχε κάνει γυψοσανίδες σπίτι. Να βάλω κι άλλους, Εσύ ξέρεις. Αυτά, όχι, δεν βάζω τίποτα.